και ο Δήμος Κάσου σας καλωσορίζουν στο δεύτερο Κασιολογικό Συμπόσιο, σε ένα κύκλο ημερίδων για τον πολιτισμό, την ιστορία, την λαογραφία, το περιβάλλον και την ανάπτυξη του νησιού μας. Το συμπόσιο διοργανώνεται από την Περιφέρεια Νοτιού Αιγαίου, Περιφερειακή Ενότητα Καρπάθου Κάσου, τομέα πολιτισμού, τον Δήμο Κάσου με τη συνεργασία φορέων του νησιού και συλλόγων. Τελεί υπό την αιγίδα του Περιφερειάρχη Νοτιού Αιγαίου κ. Χατζημάρκου και είναι αφιερωμένο στη μνήμη του αείμνηστου Κασιώτη Ιερωμένου και Νότιου Ζαχαρία Εμμανουήλ Χακιάδη. Θερμές ευχαριστίες στην Οργανωτική Επιτροπή, στους συνεργαζόμενους φορείς, στην Αθηναϊκή Ζητοπλία και τον κύριο Μινά Μαυρικάκη προσωπικά, στην Ανώνυμη Ναυτιλιακή Εταιρεία Κρήτης ΑΝΕΚ, στο Χορηγό Επικοινωνίας την τηλεόραση του Δεκανήσου Ήλικα, στις εθελόντρες κυρίες Πόπη Μασκοπάρδου, Ελένη Παέλη, Νικολέτα Σοβίλα, Άντζελα Γλίτσου, Νατάσα Φλωροπούλου Δημητρίου, Τέκλα Σταματάκη, Μυρσίνη Σουλτανάκη, Τέκλα Μανούσου, Ευδοκία Σοφίλα, τις μουσικές δυνάμεις της ΚΑΣ. Σεβαστοί πατέρες, κυρία Δήμαρχε, κύριοι Δημοτικοί Σύμβουλοι, κύριοι πρώην Δήμαρχοι, κύριοι εκπρόσωποι των Κασιωτικών Συλλόγων, κύριοι Σύνεδροι, αγαπητοί συμπατριώτες. Με ιδιαίτερη χαρά βρίσκομαι και πάλι στο νησί της Κάσου, με αφορμή τη διοργάνωση του δεύτερου Κασιολογικού Συμποσίου από την Περιφερειακή Ενότητα Καρπάθου Κάσου και το Δήμο της Κάσου. Αμέσως μετά την ανάλυση των καθηκόντων μας, είχαμε προαναγγείλει η Περιφερειακή Ενότητα Καρπάθου Κάσου και η Περιφερεια Νοτιού Αιγαίου ότι θα αξιολογούσε τους υφιστάμενους θεσμούς και θα στήριζε όσους έκρινε ότι είχαν να προσφέρουν σημαντικές υπηρεσίες στον τόπο. Ένας από αυτούς είναι και ο θεσμός πλέον των Κασιολογικών Συμποσίων, που συγκεντρώνουν, όπως εύκολα μπορεί κανείς να διαπιστώσει, τις αξιολογότερες πνευματικές δυνάμεις τόσο της Κάσου καθεαυτής, όσο και του ευρύτερου κύκλου των μελετητών της, με σκοπό να εντοπίσουν, να καταγράψουν και να αναλύσουν όλα εκείνα τα θέματα που άπτονται της ιστορίας, του πολιτισμού, της λαογραφίας, του περιβάλλοντος και της ανάπτυξης του νησιού. Αγαπητέ κύριε Έπαρχε, κύριοι εκπρόσωποι της τοπικής αυτοδιοίκησης και των φορέων της Κάσου, κύριε Πρόεδρε των Κασιωτών της Αμερικής, κύριοι ομιλητές, κύριοι σύνεδροι, αγαπητοί συμπατριώτες και φίλοι που σήμερα τιμάμε με την παρουσία σας το Κασιολογικό Συμπόσιο που ξεκινάει σήμερα τις εργασίες του. Πρέπει να σας πω ότι πριν από 2 χρόνια έτυχε να έρθω στο Κασιολογικό Συμπόσιο που ξεκινούσε. Είχα εκλεγεί, αλλά δεν είχα αναλάβει τα καθήκοντά μου. Και πραγματικά με είχε πείσει ότι πρέπει αυτή η προσπάθεια να συνεχιστεί για να ακούγονται προτάσεις και λύσεις από όλους όσους είναι ειδικοί, αλλά και από αυτούς που αγαπούν την Κάσο, ούτως ώστε η Κάσος μας να βελτιώνει συνεχώς τις συνθήκες ζωής πάνω σε αυτό το νησί. Με λίγα λόγια, δεν είμαστε ανοιχτοί σε κάθε τι που κρίνουμε ότι είναι χρήσιμο και ωφέλιμο και πρέπει να συνεχίζεται. Και όταν λέμε να συνεχίζεται, υποσχόμεθα ότι θα κάνουμε κάθε προσπάθεια και να βελτιώνουμε κάθε φορά περισσότερο το Κασιολογικό Συμπόσιο, αλλά και να το αναβαθμίσουμε. Οι συνθήκες φέτος ήταν λιγάκι περίεργες και δεν μπορέσαμε να κάνουμε όλα αυτά που θα θέλαμε να κάνουμε και ίσως στο θέμα της φιλοξενίας να μας βρείτε ότι δεν είμαστε όπως θα έπρεπε να είμαστε και όπως ταιριάζει στην κασιακή φιλοξενία. Θα μας συγχωρήσετε, θέλω να πιστεύω ότι θα ξεπεραστούν όλα αυτά που μας ανάγκασαν να μην μπορέσουμε να προσφέρουμε αυτά που πρέπει να προσφέρουμε στους συμμετέχοντες. Θέλω εγώ με τη σειρά μου να ευχαριστήσω τον κύριο Έπαρχο και την Περιφέρεια Νοτιού Αιγαίου για τη στήριξη πραγματικά ιδιαίτερα σε όλες τις πολιτιστικές μας εκδηλώσεις. Ιδιαίτερα και θέλω να ευχαριστήσω τον Έπαρχο γιατί έχουμε μια άριστη συνεργασία που πιστεύω ότι θα αποδώσει καρπούς και τελειώνοντας η θητεία μας θα έχει προσφέρει αρκετά στο νησί μας. Επίσης θέλω να τον ευχαριστήσω γιατί στη μετονομασία του επαρχείου Καρπάθου Κάσου που έπρεπε να ληφθεί και η απόφαση στην Περιφέρεια Νοτιού Αιγαίου,
Η εισήγησή του ήταν πραγματικά συγκινητική, εκπληκτική και συνέβαλε και αυτό στο να πάρθει η ομόφωνη απόφαση και σήμερα να βρίσκεται στο άρθρο 139 του νόμου πρόκειται να έρθει προς ψήφιση στην Βουλή των Ελλήνων. Θέλω να ελπίζω ότι όλα θα πάνε καλά. Θα μας συγχωρήσετε για τις όποιες αριθμίες. Σας είπα ότι δεν είχαμε χρόνο. Η απόφαση λήφθηκε μόλις χθες. Αλλά νομίζω ότι όλα μπορούν να ξεπεραστούν με την καλή διάθεση όλων. Κοντά μας είναι ο κ. Βαξιβανίδης. Ακούσατε ότι είναι αφιερωμένο αυτό το αξιολογικό συμπόσιο στην είναι γαμπρός του. Εγώ θα έλεγα να πείτε έναν χαιρετισμό, να μας θυμίσετε κι εσείς με λίγα λόγια και θα το χαρούμε πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ όλους, καλή επιτυχία να έχουμε και να είμαστε καλά, να το κάνουμε ό,τι μπορούμε και καλύτερη προσοχή. Δεν θα κάνω προσπαθήσεις για να μην κάνω κάθες. Σας μεταφέρω την αγάπη της σύζυγου μου, η οποία για λόγους υγείας είναι αδύνατο να παραστεί σήμερα εδώ με μεγάλη της λύπη. Θέλω να ευχαριστήσω τον κύριο Έπαρχο, την κυρία Δήμαρχο, αλλά και όλη την Οργανωτική Επιτροπή για το γεγονός ότι έδωσαν το όνομα του αείμνηστου ιερωμένου και λόγιου του Ζαχαρία Χαλκιάδη. Ο άνθρωπος αυτός αφιέρωσε όλο το πνευματικό έργο στην Κάσο. Οι δύο τόμοι των λαογραφικών του, οι οποίοι εξεδόθησαν και βρίσκονται στη διάθεση του Επαρχείου και του Δήμου, μαρτυρούν έτσι την αλήθεια του γεγονότος. Έγραφε παντού, όπου βρισκόταν, όταν έβρισκε παλαιούς Κασιώτες στη Διασπορά, στο νησί του, στην Κάρπαθο, ακόμη και στο πακέτο του τσιγάρου. Αυτό το υλικό συγκεντρώσαμε και το ολοκληρώσαμε και είμαστε ευτυχείς, γιατί αυτό υπήρξε και η αναγνώριση απότοκος της οποίας είναι και το σημερινό Κασιολογικό Συμπόσιο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ όλους. Με τον κύριο Έπαρχο, την κυρία Δήμαρχο και όλους σας για το Κοσμολογικό Συμπόσιο και εύχομαι να πάνε όλα καλά. Και από του χρόνου περισσότερα και πιο πολλά πράγματα να γίνονται στο νησί σας τα πάνω. Σας ευχαριστώ. Πανουσιολογιότατη, κυρία Πατριαρχάρχου Κάσου, κυρία Δήμαρχε Κάσου, κύριοι δημοτικοί σύμβουλοι, κύριοι εκπρόσωποι των Κασιώτικων Συλλογικών Φορέων, κύριοι σύνεδροι, αγαπητοί φίλοι και συμπατριώτες. Με πολύ ενθουσιασμό βρισκόμαστε κεφάλι φέτος στην προσφυλή μας Κάσο, με αφορμή τη διοργάνωση του δεύτερου Κασιολογικού Συμποσίου. Είναι η φυσική συνέχεια ενός πολιτισμικού θεσμού, ο οποίος ξεκίνησε 2 χρόνια πριν, με την ειλικρινή συμπαράσταση του τότε Επάρχου Καρπάθου Κάσου κ. Μιχάλη Αρωτόπουλου και του τότε Δημάρχου Κάσου κ. Δημήτρη Αρωτόπουλου, ένας θεσμός που βλέπουμε να δρεώνεται όλο και περισσότερο στο νησί. Για να φτάσουμε όμως στην επιτυχία του όλου εγχειρήματος, χρειάστηκε η ανοιχτή στήριξη του Περιφερειάρχη του Νοτιού κ. Γιώργου Παντιμάκου, υπό την αιγίδα του οποίου πραγματοποιείται το συμπόσιο, η σύμφωνη γνώμη του αντιαλλικών σχέσεων του κ. Μινάνα Βεκάκη και ως συνέχεια τη μεσολάβηση τη συνέδρου κυρίας Σοφίας Μόσχου Μαστοράκη. Όπως θα διαπιστώσετε και μόνοι σας, με τη συμβολή της ιδιοκτήτριας της εταιρείας Δημιουργικές και Εκπαιδευτικές Εφαρμογές μονοπρόσωπου εταιρείας κυρίας Μαρίας Πάνη και τη συνεργάτη δράση της γραφίστριας κυρίας Βασιλική Σιλίρα, δημιουργείται και μια τυπογραφικά άρτια από κάθε άποψη έκδοση. Αξίζω σε όλους τους θερμές ευχαριστίες. Συμπληρωματικά θα πρέπει να αναφέρω ότι υπάρχει και μέρημνα ώστε να τυπωθούν για κάθε σύνεδρο 30 επιπλέον ανάρτητα της εργασίας του, τα οποία και θα παραδοθούν στους οικείους συζητητές κατά την αυριανή δεύτερη συνεδρία. Ευχαριστίες όπως ανήκουν και στους άλλους 2 χορηγούς του δεύτερου Κασιολογικού
Συμποσίου. Στην ανώνυμη ναυτιλιακή εταιρεία Κρήτης ΑΜΕΚ και στην υπεύθυνη χορηγιών κυρία Άννη Νικολακάκη για τη συμβολή του στη διευκόλυνση της μετακίνησης των συνέδρων, καθώς και στην ήδη τηλεοπτική τηλεόραση, χορηγό επικοινωνίας του Συμποσίου, και στους κυρίους Βασίλη και Μαρία Καρκίδη, που θα βρίσκονται μαζί μας για 4 μέρες με σκοπό να καταγράψουν και να προβάλλουν στο ευρύτερο κοινό τις εργασίες του Συμποσίου μας. Ευχαριστίες οφείλονται επιπλέον και στις αρχαιολόγους κυρίες Αγγελική Γιαννικουρή, επίτιμη διευθύντρια του Αρχαιολογικού Ινστιτούτου Αιγιακών Σπουδών και Κοντινή Ζερβάκη, που ανέλαβαν να εξαναγγείλουν τους συνέδρους στην αρχαιολογική συλλογή της Κάσου, για τη συγκρότηση της οποίας πολλοί κοπίασαν κατά το παρελθόν. Στον κύριο Αντώνη Χατζηπέτρο, που προθυμοποιήθηκε να το συναγγίσει στην πλούσια συλλογή του, που σχετίζεται με την δικασιότητα στην Αρτοσύνη και εκτίθεται στο Ναυτικό Μουσείο της Κάσου, όπως και στους κυρίους Βασίλη Θεμαντίδη και Άννη Καραγιαννάκη, που προσφέρθηκαν ευγενώς να εξηγήσουν τους συμμετέχοντες στο παραδοσιακό κασίο του Κωστή. Το Υπαρχείο και ο Δήμος ευχαριστούν επιπρόσθετα τον κύριο Νίνο Φούντι και τους κασιώτες δημιουργούς που αποφάσισαν να εντάξουν τα εγκαίνια της έκθεσής τους στο πλαίσιο του Συμποσίου, καθώς και τους κασιώτες μουσικούς που θα σκορπίσουν το κέφι σε όλους τους συνέδρους. Αισθάνομαι όμως την ανάγκη να διατυπώσω και δημόσια τις ευχαριστίες μου σε μια ομάδα ανθρώπων που αντιμετώπισαν το δεύτερο κασιολογικό συμπόσιο σαν δική τους υπόθεση και έκαναν ό,τι μπορούσαν για την επιτυχία. Αυτή είναι ο καθηγητής κύριος Μανώλης Περσελής, η καθηγήτρια κυρία Σοφία Αργυρινού Κολόμου, ο καθηγητής κύριος Γιώργος Παραλής, ο γιατρός κύριος Γιάννης Σαράπης, ο πρόεδρος της Ομοσπονδίας των Δικανησιακών Σωματείων Αθηνών Πειραιώς κύριος Γιάννης Μαγκούλης, ο πρόεδρος της Ομοσπονδίας των Δικανησιακών Παραγωγικών Σωματείων Ρόδου κύριος Νίκος Κωνσταντινίδης, η κυρία Σοφία Μόσου Μαστοράκου, η κυρία Βάσο Χριστοβουλάκη Κουράνου και η κυρία Λαμπρινή Γενιάδου Περσελή, πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου Κάσου και αντιπρόεδρος της Πρωτενίκ, με την οποία συνεργαζόμαστε ικανό διάστημα τώρα με ιδιαίτερη επιτυχία. Ευχαριστούμε ακόμη το Πρατορείο Μαγκοστούς της Καλίνου και την κυρία Νικολέτα Σοφίνα για τη βοήθειά του στην υλοποίηση των σχεδιασμών του Συμποσίου. Ευχαριστούμε όμως και τον Γιάννη Χατζηβασίλη για το παρακόρυστο σχεδίο του παππού του, λαϊκού ζωγράφου του παρελθόντος Νικολή Χατζηβασίλη, γνωστότερο ως Μορφινού, που κόσμησαν το εξώφυλλο του τόμου των Κασιακών και τα προγράμματα του Συμποσίου, αποτελούντας εικαστικά την κριτική θέση της διοργάνωσης, αφήστε όλα τα λουλούδια να πίσω. Ευχαριστούμε τέλος από καρδιά σε όλους τους συνέδρους που τιμούν με τη συμμετοχή τους στο δεύτερο κασιολογικό συμπόσιο, έχοντας τη δηλωμένη πρόθεση να καταθέσουν τα αποτελέσματα των ερευνών του σχετικά σου ενώπιον μας. Μαζί μας βρίσκονται σύνδεδροι από τη Ρόδο, Κάρπαθο, τη Κάσο, τη Κρήτη, την Αθήνα και τη Λέσβο. Διαπιστώνουμε μάλιστα πως φέτος ο αριθμός των συμμετεχόντων είναι εξαιρετικά αυξημένος σε σχέση με την προπέρσινη διοργάνωση, βλέποντας με χαρά μια σειρά αξιών ανθρώπων να πλαισιώνουν τις εργασίες του Συμποσίου σαν άλλες μέλισσες μιας πνευματικής εξέλιξης. Κλείνοντας, αναφέρω δύο σημαντικά καταδεικνώμενα γεγονότα που σηματοδοτούν με εξαιρετικό τρόπο το θεσμό των κασιολογικών συμποσίων. Πρώτον, στο φάκελο που υποβλήθηκε πρόσφατα από τον καθηγητή κ. Γιώργο Παραλή για την ομόφωνη εκλογή του στην βαθμίδα του αναπληρωτή καθηγητή του Πανεπιστημίου Αθηνών, συμπεριλήφθηκε και η ανακοίνωσή του στο πρώτο κασιολογικό συμπόσιο. Το γεγονός είναι νομίζω ενδεικτικό του επίπεδου των κασιολογικών συμποσίων. Δεύτερον, στο κύκλο των ομιλητών συμμετέχουν και 9 παιδιά. Διαρκώς φοιτητής κλασικής αρχαιολογίας κ. Γιώργος Μαστροπάπος και η μεταπτυχιακή φοιτήτρια αεροκρατίας κ. Κατερίνα Χιμονέτου, τον οποίο η παρουσία στο δεύτερο κασιολογικό συμπόσιο αποτελεί την πρώτη δική του τέτοια συμμετοχή. Ευχόμαστε και στο μέλλον να μπορέσουμε να δώσουμε και άλλες παρόμοιες ευκαιρίες σε νέους ερευνητές και επιστήμονες. Κυρίες και κύριοι συνέδροι, θα θυμάστε ότι το πρώτο κασιολογικό συμπόσιο αφιερώθηκε σε μια σπουδαία προσωπικότητα του νησιού, στον αείμνηστο Νικόλα Μαύρου. Καθώς να αφορά την αφιέρωση του παρόντος συμποσίου, αυτή γίνεται, όπως ακούσατε, στη μνήμη του σημαίνοντος κασιότητου δεδομένου πυροδίου, Λακαρία Χαρτιά. Ας είναι το καλύτερο αιωνία. Σας ευχαριστώ.